Βαριέμαι σήμερα. Τα παιδιά πήγαν για μπάνιο. Εγώ πήγα στο ίντερνετ. Πήγα να σηκώσω να κάνω uploading το βίντεο. Πήγαινε σαν χελώνα. Θα τα δείτε όμως όλα. Πατόγκλι Beach λοιπόν. Κάψωσα, πιω κάνα μπυράκι εδώ στην παραλία. Τι ωραία. Σας πήρα και κάμερα high definition. Μη σας χάσω. Να μην λέτε ότι δεν σας προσέχω. Εδώ είναι τα μασά στην παραλία. 300 μπατ λέει 7,5 ευρώ. Το ταϊλανδέζικο για μία ώρα, έτσι, 7,5 ευρώ. Ό,τι 300 βλέπετε είναι 7,5 ευρώ και ό,τι 200 βλέπετε είναι 5 ευρώ. Η ομπρέλα με τις δυο ξαπλώστρες 5 ευρώ, ίδιες τιμές με πέρσι. Τίγκα κόσμος. Όταν λέμε τίγκα, πατίγκα. Όχι εδώ, εντάξει, είναι και μεγάλη παραλία, είναι 7-8 χιλιόμετρα, έτσι. Διπλή από του Σαντορίνης, του Καμαρίου. Jet ski 2.000 μπατ, δηλαδή το jet ski έχει 50 ευρώ η μισή ώρα. Όταν σας λέω έχει τιμές Ελλάδος δεν με πιστεύετε. Εσείς νομίζετε ότι είναι τζάμπα. Ο τζάμπας πέθανε. Είναι τόσο μεγάλη παραλία που δεν πιάνει το μάτι σας. Σπάει μαΐ. Swadikap. Βλέπετε κόσμο και είμαστε full σεζόν. Πάρα πολύ μεγάλη παραλία.